εκτρυφέρας καρδίας και εκχυλαίο παιδικών, την του Χριστού Αγίαν γέννησεως ακούσατε όδιν εκφερωμένη. Κάλινες πέραν άρχοντες κι αν είναι ορισμός σας, Χριστού τη Θείαν γεννήσιν, να πως τ' αρχοντικό σας, Χριστός γεννάτε σήμερον, εν Βηθλεέμ τη πόλη, οι ουρανοί αγαλώνται, χέρι κι κτήσεις όλοι, εν το σπηλαίο τικτέτε, εν φάτνη των αλόγων, ο βασιλεύς των ουρανών και ποιητής των όλων, πλήθος αγγέλων ψαλούσι, το δόξα εν υψίστης και τούτο άξιον εστίν ή τον ποιμένο πίστης. Εκ της Περσίας έρχονται τρεις μαγοί με τα δώρα, άστρων λαμπρών τους οδηγεί, χωρίς να λείψει ώρα, φτάσατε εσείς Ιερουσαλήμ, με πόθον ερωτώσει, που εγεννήθη ο Χριστός, να πά να τον ευρώσει, γονατιστή τον προσκυνούν και δώρα του χαρίζουν, Σμύρναν χρυσών και Λιβανών, Θεόν τον εφημίζουν, την Σμύρναν μέρνος ανθρωπών, χρυσόν ως βασιλέα, τον Λιβανών δε ως Θεόν, τον πάντων βασιλέα. Είδου όπως σας είπαμεν όλη την υμνοδία του Ιησού μας του Χριστού, γέννησιν την Αγία, χρόνους πολλούς να χαιρεστε, πάντα ευτυχισμένοι, σωματικά και ψυχικά να είστε πλουτισμένοι, δώτε και μας τον κόπο μας, κι αν είναι ορισμός σας και ο Χριστός μας πάντοτε να είναι βοηθός σας και σας καλή νυχτιζομέν, πέσετε κοιμηθείτε, όλοι γονεί ύπνο πάρετε και ευτής να σηκωθείτε, στην εκκλησία τρέξετε, με προθυμία πείτε, άκουσατε την προσευχή, κι αν είναι ορισμός σας και ο Χριστός μας πάντοτε να είναι βοηθός σας.